Στο Σύνδεσμο Επιχειρηματιών Ελλάδος έχουμε την τιμή να έχουμε και το μέλος του Ρωταριανού ομίλου σας, τον Μάκη του Στεργίου, ο οποίος είναι και Γενικός Γραμματέας του Συνδέσμου. Αγαπητέ Πρόεδρε του Ρωταριανού Ομίλου Θεσσαλονίκης, αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, θέλω καταρχήν να σας εκφράσω τα θερμά συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας να διοργανώσετε τη σημερινή εκδήλωση προκειμένου να συζητηθεί το θέμα της καθυστέρησης επανακίνησης και ολοκλήρωσης κατασκευής του έργου του Μετρό Θεσσαλονίκης. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, είναι γνωστό ότι το έργο που συζητάμε καρκινοβατεί από το έτος 2006 και ενώ θα έπρεπε να παραδοθεί το 2012, φτάσαμε ήδη το 2014, χωρίς όμως να υπάρχουν πιστικές απαντήσεις για τον ακριβή χρόνο που τελικά θα παραδοθεί το έργο στο λαό της Θεσσαλονίκης. Δυστυχώς η ολοκλήρωση του έργου καθυστερεί παρά τις ευίωνες προοπτικές κατά το ξεκίνημα του έργου και τις επανειλημμένες υποσχέσεις των αρμοδίων ότι το χρονοδιάγραμμα κατασκευής και παράδοσης θα τηρούνταν κανονικά και χωρίς καμιά παρέκκληση. Έχουν μάλιστα διατυπωθεί οι εκτιμήσεις σύμφωνα με τις οποίες το έργο καθυστερεί λόγω της μη έγκαιρης απαλωτρίωσης των ιδιοκτησιών και ως εκ τούτου πρόκειται να παραδοθεί το έτος 2020 και βλέπουμε. Επίσης, μεγάλο μέρος της ευθύνης για την καθυστέρηση αυτή χρεώνεται στην ανεπαρκή χρηματοδότηση του έργου, καθώς και στην καθυστέρηση της ομαλής πορείας του, λόγω των αρχαιολογικών ευρημάτων κατά την εκτέλεση των εργασιών. Τι συμβαίνει όμως τελικά και πού βρίσκεται η αλήθεια για την καθυστέρηση κατασκευής του μετρό, που στοιχίζει πάρα πολύ ακριβά στους κατοίκους της Θεσσαλονίκης, αυτό δεν το γνωρίζουμε. Οφείλουν ως εκ τούτου οι αρμόδιοι φορείς να δώσουν μια πιστική απάντηση, γιατί δεν είναι δυνατόν, είναι απαράδεκτο θα έλεγα, η συμπρωτεύουσα της Ελλάδος να αδυνατεί να αποκτήσει τα συγκοινωνιακά και λοιπά πλεονεκτήματα που υπόσχεται η κατασκευή του μετρό έναντι άλλων πόλεων και γειτονικών χωρών και που μπορούν να συμβάλλουν στην αλλαγή της θέσης της Θεσσαλονίκης σε αναπτυξιακό, οικονομικό και τουριστικό επίπεδο. Είναι ένα μεγάλο δημόσιο έργο που θα συμβάλλει άμεσα στην καλή λειτουργία της πόλης, στην αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των πολιτών και παράλληλα θα καταστήσει τη Θεσσαλονίκη σύγχρονη πόλη, ελκυστική στις επενδύσεις και στον τουρισμό. Δυστυχώς όμως μαζί με το μετρό καθυστερούν και άλλα μεγάλα έργα που θα καταστούσαν όλα μαζί τη Θεσσαλονίκη μια τουριστικά οργανωμένη πόλη για την υποδοχή υψηλής ποιότητας τουριστικού ρεύματος. Τέτοια έργα είναι η αναβάθμιση του αεροδρομίου με απευθείας σύνδεση με το μετρό, ο σιδηροδρομικός σταθμός και ο εξυγχρονισμός της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης για να αποκτήσει η Θεσσαλονίκη μεγαλύτερη διεθνή αναγνωρισιμότητα και να αυξήσει τη συμμετοχή ιδιωτών εκθετών και επιχειρήσεων που από χρόνο σε χρόνο παρουσιάζονται μειωμένοι. Τα έργα αυτά, όπως και πολλά άλλα, λιμνάζουν και βρίσκονται εκτός χρονοδιαγράμματος περαίωσης και εμποδίζουν την προσέλκυση τουριστών, ξένων επιχειρηματιών και επενδυτών που ως γνωστό κινούν την αγορά και τις επιχειρήσεις της πόλης. Η κατασκευή του μετρό όπως έχει σχεδιαστεί δεν εξυπηρετεί πλήρως τις ανάγκες της πόλης και θα πρέπει οπωσδήποτε να επεκταθεί σε όλη την πόλη και πρωτίστως μέχρι το αεροδρόμιο Μακεδονία, που με την απαραίτητη αναβάθμιση θα μπορεί να δέχεται περισσότερες πτήσεις για τη μεταφορά τουριστών αλλά και επενδυτών και επιχειρηματιών.